Αγαπητοί ακροατές, καλησπέρα. Είμαι ο Ντίνος Παπαντονίου, πάντα ζωντανά στο Just 96,4, στο φιλόξενο ραδιόφωνο της πόλης μας, της πρωτεύουσας πόλης της Κορίνθου. Μαζί μου όπως πάντα ο Αντώνης Σουκαράς. Να πούμε σε όλους τους ακροατές ότι έπιασε ζέστη, Αντώνη, έτσι, υπάρχει ζέστη. Έχουν ζεσταθεί και τα γεγονότα εδώ στο νόμο Κορινθίας ή ακόμα βρίσκονται στην κατάψυξη? Εντάξει, ανάλογα πώς το πιστεύει κανείς. Εδώ λέμε ότι θα δώσουμε οριστική λύση για τα επόμενα 20 χρόνια στο θέμα της ανακύκλωσης. Έτσι συζητάμε. Δεν ξέρω. Τι πιστεύεις εσύ? Επειδή οι περισσότεροι μένουν στις συζητήσεις και κρατάνε χρόνια, αν δεν υπάρξουν χρήματα, αν δεν υπάρξουν χρηματοδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα εθνικά ταμεία, δεν ξέρω. Και αν δεν αποκτήσουμε και εμείς οι ίδιοι ως καταναλωτές σε άλλη κουλτούρα σε σχέση με την ανακύκλωση, γιατί έχουμε δυστυχώς κακές συνήθειες όσον αφορά και τη διαχείριση των οικιακών μας απορριμμάτων. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί ακροατές εδώ στην Κορινθία και όχι μόνο στην Πελοπόννησο αλλά και σε όλο τον κόσμο, γιατί κάποιοι μας ακούτε και ιντερνετικά. Σήμερα 6 Ιουνίου, όπως σας είπα, είμαι ο Ντίνος Παπαντονίου στην εκπομπή Άξιον Λόγου. Είναι πλούσια η θεματολογία, θα πούμε μερικά πράγματα για αυτά που συμβαίνουν στη γειτονιά μας, κυρίως στη Μέση Ανατολή, στην Αίγυπτο, στην Ευρώπη, στο μέτωπο της Ουκρανίας, και μετά τις 1.30 στις 2 παρά 20 περίπου θα συνομιλήσουμε, γιατί έχουμε καιρό να μιλήσουμε, τον αγαπητό φίλο τον Ηλία τον Παπαναστασίου, τον οικονομολόγο, τον πολιτικό επιστήμονα, έτσι να έχουμε και τη δική του την άποψη όσον αφορά τα τρέχοντα. Αυτό που κυριαρχεί τις τελευταίες ημέρες είναι η πλούσια κατάθεση απόψεων διαφόρων. Είτε είναι δημοσιογράφοι, είτε πολιτικοί επιστήμονες, είτε πολιτικοί αναλυτές, είτε στελέχη κομμάτων. Και υπάρχει και έτσι στο ονομάσουμε ένα εκδρομικό αλυσβερίσι με εκπροσώπους κομμάτων, αρχηγούς κομμάτων. Είδα χτες και την εικόνα του πρόεδρου του Πασόκ στην Αίγυπτο, που είχε συνάντηση με τον Αρχιεπίσκοπο της Μονής Σινά, τον Δαμιανό. Είχε προηγηθεί βέβαια και ο κύριος Κασελάκης και διάφορα άλλοι εκπρόσωποι κομμάτων. Η αλήθεια είναι ότι δυστυχώς για άλλη μια φορά το ελληνικό κράτος, οι διπλωματικές μας αρχές, είχαμε πει και δύο πράγματα την προηγούμενη Παρασκευή, είναι σε βαθύ λίθαργο, γιατί ανακάλυψαν το πρόβλημα με το Σινά, με τη Μονή της Αγίας Κατερίνης στο Σινά, τελευταία, ενώ εδώ και από το 12, το 13 λένε κάποιοι οι οποίοι ασχολούνται με αυτά τα θρησκευτικά θέματα και όχι μόνο, αλλά ουσιαστικά με την ιστορική, πολιτισμική, θρησκευτική κληρονομιά της Ελλάδας, του ελληνισμού, και είχαν κρούσει το κόδωνα του κινδύνου ή των κινδύνων. Εγώ και πολλοί ενδεχομένως ακροατές έχουν ακούσει διάφορους οι οποίοι άλλοι καταθέτουν σοβαρές απόψεις και άλλοι απλώς περνάνε το 5 λεπτό, το 10 λεπτό στη τηλεοπτική παράγκα των Αθηνών για να πούν κάτι. Αυτό που κράτησα είναι το εξής. Υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι επισκέφτονται την Μονή του Σινά, αυτό το μοναστήρι που στέκει εκεί 1500 χρόνια. Ελάχιστοι όμως Έλληνες. Άκουσα δηλαδή ταξιδιωτικούς πράκτορες να το λένε. Και αλήθεια, το Υπουργείο Πολιτισμού, το Υπουργείο Παιδείας, ειδικά το Υπουργείο Πολιτισμού, με τα τόσα εκατομμύρια, εκατοντάδες στον προϋπολογισμό, δεν θα μπορούσε εδώ και χρόνια να είχε οργανώσει κάποια ταξίδια Ελλήνων, και όχι Ελλήνων που έχουν κάποια ηλικία, είναι πάνω από 50
πάνω από 60, αλλά και νέων μαθητών του λυκείου, φοιτητών, έτσι ώστε να υπάρχει μια παρουσία των Ελλήνων, γιατί η παρουσία, με την παρουσία του καθένας μπορεί να καταλάβει αυτό το μέγεθος της πολιτισμικής και θρησκευτικής μας κληρονομιάς. Οι πολιτικοί αρχηγοί πόσες φορές τα τελευταία 10 χρόνια είχαν επισκεφθεί τη Μονή του Σινά? Νομίζω ελάχιστη. Πάμε όμως να ακούσουμε ένα τραγούδι και θα επανέλθω. 96,4 Απλά ραδιόφωνο. Life's train are running between the waters with the power line. Last train are running around the hill. Last train are leaving on the quarter hour's time. Last chance to get your last thrill. This world is getting so much faster. It's too sad. Poor trains are going down slow. And I'm about to keep up with the ladder. It's too bad when it's in my nature to let go. You got me huffing and puffing and chugging like a choo-choo train. Huffing and puffing and chugging like a choo-choo train. Hissing and kissing and missing like a cuckoo brain. Huffing and puffing and chugging like a choo-choo train. Hey, hey. Just like the engine at the junction, feeling down. My head is wondering where to go. And you've got so many different trips, you know. Θα μείνουμε λίγο ακόμα στην ιστορική Μονή εκεί, γιατί πράγματι έχει σημασία να καταλάβουμε τον κίνδυνο που διατρέχει ο ελληνισμός αν το αφαιρέσουν όλα αυτά τα σύμβολα, αυτούς τους συμβολικούς τόπους. Προηγήθηκε η Αγία Σοφιά και πραγματικά δεν άνοιξε μύτη παρόλες τις διαμαρτυρίες είτε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είτε στις διμερείς συναντήσεις της κυβέρνησης με άλλες κυβερνήσεις ή στα πλαίσια αυτής της διακομματικής πολυκομματικής συνεργασίας σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Η Αγία Σοφιά μετατράπηκε σε ένα τζαμί, έτσι, και έρχεται τώρα και η Μονή της Αγίας Εκατερίνης. Υπό αμφισβήτηση βέβαια είναι και άλλοι συμβολικοί τόποι. Είναι και το Πατριαρχείο των Ιεροσαλήμων. Και θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας ότι το ενδεχόμενο της αξιοποίησης περιοχής γύρω από τη Μονή για τουριστικά θέρετρα αναδεικνύει και ένα βαθύτερο διακύβευμα. Δηλαδή η προσπάθεια των Αιγυπτιακών αρχών σε συνεννόηση με το Ισραήλ και ενδεχομένως και με άλλους δυτικούς συνομιλητές όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες έχει να κάνει και με τον έλεγχο και τη δυναμική του προσφυγικού ζητήματος, αποτρέποντας εγκατάσταση Παλαιστινίων στην περιοχή. Ακόμα τα σχέδια τα οποία προβλήθηκαν στη τηλεόραση με αυτά τα θέρετρα τα οποία σκέφτεται η Αιγυπτιακή κυβέρνηση και έχουν και ως εικόνα αλλά και ως περιεχόμενο την ανάδειξη του τόπου σε έναν πολιτιστικό τουριστικό προορισμό. Όμως εκτιμώ εγώ ότι υπάρχει και μια άλλη ευρύτερη στρατηγική εδαφικού και πληθυσμιακού ελέγχου. Και έτσι η Μονή όχι μόνο ως πνευματικός χώρος όπως ήταν μέχρι σήμερα, αλλά και ως γεωστρατηγικός κόμβος εμπλέκεται σε πολύπλοκες πολιτικές διευθύνσεις και διευθετήσεις
όπως είπα στην αρχή, αφού εμπλέκονται πάρα πολλοί παίχτες, δηλαδή πάρα πολλά κράτη. Η αλήθεια είναι ότι τονίζουμε πολλές φορές τις σχέσεις που έχουμε με την Αίγυπτο, αν και υπάρχουν κάποια ελλείμματα σοβαρά που έχουν κατατεθεί από επιστήμονες σε σχέση με τη χάραξη της ΑΟΣ. Υπάρχει ένα δημοσίευμα της Corriere della Sera που ακόμα δεν έχει διαψευστεί αν υπάρχει μια μυστική συμφωνία ανάμεσα στην Ελλάδα και την Αίγυπτο, έτσι ώστε να παραχωρήσουμε κάτι. Να παραχωρήσουμε δηλαδή, όπως λέει και ένας αναλυτής, συγγνώμη, να παραχωρήσουμε ένα από τα πνευματικά μας σύνορα, γιατί δεν είναι γεωγραφικό σύνορο η Μονή του Σινά, είναι ένα πνευματικό σύνορο. Οι επόμενες μέρες νομίζω θα είναι καθοριστικές και εκτιμώ ότι και η επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών του κ. Γεραπετρίτη, πέρα από τις φιλικές δηλώσεις και τα χαμόγελα, η αλήθεια είναι ότι θα συνεχιστεί η αμφισβήτηση της Μονής, και οι μοναχοί μετά από 1500 χρόνια θα μετατραπούν σε ενοικιαστές του χώρου και όχι ως κάτοικοι όλους αυτούς τους αιώνες. Πάμε να ακούσουμε ένα ακόμα τραγούδι. Βέβαια, εκτός από την Μονή της Αγίας Εκατερίνης και το πώς θα εξελιχθεί τις επόμενες ημέρες, αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι να δούμε και τι λένε τα κυβερνητικά στελέχη όσον αφορά και τα υπόλοιπα θέματα τα οποία επηρεάζουν άμεσα την ελληνική κοινωνία, την ελληνική εξωτερική πολιτική, τη χώρα μας. Γιατί εξελίξεις έχουμε και με το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο και την βούληση του στρατάρχη Χαφτάρ, που δεν είναι και κανένας έντιμος στρατάρχης, είναι ο άνθρωπος ο οποίος ζυγίζει πάνω απ' όλα τα προσωπικά του συμφέροντα ή τις συμμαχίες που μπορούν να προκύπτουν στις διαδρομές ανάλογα με το τι του υπόσχονται διάφορες χώρες. Και από ό,τι φαίνεται θα εξετάσει το αίτημα έτσι να εγκρίνει και αυτός αυτό το ψεύτικο, το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο. Ακόμα και οι εξελίξεις όσον αφορά τα τέμπη, και εκεί υπάρχει ένας έντονος διάλογος, αποχωρήσεις βουλευτών από κείμενα που έχουν υπογράψει. Υπάρχει μια ουσιαστική
ανθρώπινη, κοινωνική, ηθική παρέμβαση της κυρίας Καριστιανού για προνακριτική που βάζει στο κάδρο όλη την πολιτική πυραμίδα της ελληνικής κυβέρνησης. Ακόμα και ο ΠΚΠ, δηλαδή αυτά τα οποία έχουν ακουστεί στην τηλεόραση, αυτά τα οποία έχουν γραφτεί στον τύπο, δεν είναι απλά ένα σκάνδαλάκι, δεν είναι απλά ένα ακόμα σκάνδαλο. Έχουμε δηλαδή πώς το είπε ένας σπουδαίος Έλληνας, ο κ. Κουσουλής, ότι η Ελλάδα πλέον σε όλα τα επίπεδα, είπε, είναι σε αποσυναρμολόγηση. Έτσι, είναι σαν να βλέπουμε μια μηχανή αυτοκινήτου ή μια μηχανή μηχανής μοτοσυκλέτας και να είναι όλες οι βίδες, όλα τα εξαρτήματα στο έδαφος, έτσι, σε πλήρη αποσυναρμολόγηση, και κανείς δεν ξέρει αν μπορεί να επανασυναρμολογηθεί η χώρα σε όλα τα επίπεδα. Βέβαια, παράλληλα βέβαια και ο προσωπικός αριθμός. Και όμως υπάρχουν κυβερνητικά στελέχη, ο κύριος Χατζηδάκης, είναι αντιπρόεδρος νομίζω, Αντώνη, αντιπρόεδρος είναι της κυβέρνησης, ναι. Που είπε και αυτό σε μια συνέντευξη τύπου ότι εντάξει η ακρίβεια, ρε παιδιά, λέει, εντάξει με την ακρίβεια, η ακρίβεια είναι όπως η γρίπη και κάποια στιγμή θα περάσει. Βέβαια δεν υπήρξε και ούτε θα υπάρξει αντίλογος από την δημοσιογραφική παρέα της μπανανίας των Αθηνών, γιατί μόνο χώρες μπανανίες κυβερνώνται μέσα από ατάκες, και έτσι μπορούν να υποστηρίζουν οι διάφοροι κυβερνητικοί αξιωματούχοι ότι στην Ελλάδα πράγματι υπάρχει ευημερία. Είναι ένα αφήγημα της κυβέρνησης που νομίζω ότι γίνεται με πάρα πολλά φροντιστήρια στο παρασκήνιο, όπως και η πτώση της ανεργίας στα πιο χαμηλά επίπεδα. Βέβαια η εικόνα που έχει η πλειοψηφία των Ελλήνων είναι διαφορετική, και αυτό που έχει πάλι μεγάλη σημασία είναι και η πλήρης ανυπαρξία της αντιπολίτευσης, έτσι, από το υφιστάμενο αυτό πολιτικό σύστημα. Δυστυχώς υπάρχει και ένα μεγάλο έλλειμμα και αντιπολιτευτικής στρατηγικής αλλά και αντιπολιτευτικών τακτικών όσον αφορά την αντιμετώπιση της φρασιολογίας από κυβερνητικά στελέχη. Όπως μια άλλη δήλωση του Υπουργού Ανάπτυξης, του κ. Θεοδωρικάκου, σε ένα ραδιόφωνο της ραδιοφωνικής παράγκας, είναι ότι κάλεσα, λέει, τις πρώτες μέρες που ανέλαβε το Υπουργείο, όλους τους φορείς, τα σούπερ μάρκετ δηλαδή, που ελέγχουν το εμπόριο των τροφίμων. Και τι μου απάντησαν? Ότι ναι, πουλάμε ακριβά στην Ελλάδα και θα πουλάμε ακριβά όσο οι Έλληνες μπορούν να αγοράζουν. Και δυστυχώς και εκεί δεν υπήρξε καμία αντίδραση. Και τι αντίδραση να υπάρξει? Μήπως υπάρχει κανένα υγιές καταναλωτικό κίνημα? Μήπως υπάρχουν οργανώσεις νομαρχιακές, περιφερειακές, πανελλαδικές στη συνέχεια, οι οποίες θα μπορούσαν να βάλουν φρένο στις τιμές οι οποίες ξεφεύγουν καθημερινά, και ο πληθωρισμός σημείωσε μια ακόμα αύξηση, έφτασε στο 3,3%. Θα πούμε δύο λόγια για τον πληθωρισμό. Βέβαια ο κύριος Χατζηδάκης μας ανακοίνωσε και κάτι ακόμα, ότι με νομοσχέδιο θα δώσει τη δυνατότητα στην τοπική αυτοδιοίκηση να προχωρήσουν σε μόνιμες λαϊκές, στεγασμένες ενδεχομένως. Αυτά έχουν λυθεί στην Ευρώπη εδώ και δεκαετίες, και στην Ιταλία που πολλές φορές αναφέρομαι. Υπάρχουν στην πλειοψηφία των πόλεων δημοτικές λαϊκές αγορές στεγασμένες, όπου η παραγωγή
μπορούν έτσι καθημερινά να έχουν παρουσία με τα προϊόντα τους. Είτε αυτό έχει να κάνει με προϊόντα της αγροτικής γης, είτε προϊόντα της κτηνοτροφίας. Αυτά, Αντώνη, ας πάρουμε ακόμα μια μουσική ανάσα. Επειδή τα όνειρα φτιάχνονται με σωστά υλικά, εμείς ξεκινάμε την επιτυχημένη συνταγή με μεγάλες εκπτώσεις. 75 χρόνια κόσμημα ελευθερίου. Γιορτάζουμε πάνω από 7 δεκαετίες στην τέχνη του κοσμήματος και σας χαρίζουμε ασυναγώνιστες τιμές. Ελάτε τώρα στο φυσικό μας κατάστημα. Ανακαλύψτε υπέροχα κομμάτια σε τιμές χαμηλότερες και από το ηλεκτρονικό μας κατάστημα eleftheriuonline.gr. Έξτρα προσφορές και εκπτώσεις σας περιμένουν. Ενημερωθείτε τώρα. Κόσμημα Ελευθερίου. Εκεί που συναντάς τα όνειρά σου. Αγαπητοί ακροατές, συνέχεια της εκπομπής Άξιον Λόγου. Είμαι ο Ντίνος Παπαντονίου, εδώ με τον Αντώνη το Σουκαρά. Λέμε και κάποια πράγματα στα διαλύματα, γελάμε περισσότερο έτσι, με αυτά που συμβαίνουν στον νομό Κορινθίας και όχι μόνο. Είμαστε στο δεύτερο μέρος, σε 10-15 λεπτά το πολύ. Θα συνδεθούμε με τον αγαπητό φίλο τον Ηλία τον Αναστασίου, όπως σας είπα, τον πολιτικό επιστήμονα, έτσι για να έχουμε ένα διάλογο για τα τρέχοντα ελληνικά, ευρωπαϊκά και ζητήματα της Μέσης Ανατολής μετά από πολύ καιρό. Εγώ ήθελα να συνεχίσω και να σας πω σε σχέση με την ακρίβεια. Υπάρχουν βέβαια και οι απόφοιτοι του Χάρβαρντ, έτσι, οικονομολόγοι που στελεχώνουν την κυβέρνηση. Μάλιστα διάβαζα χτες στον τοίχο του φίλου μου του Γρηγόρη, είχε κάνει μια ανάρτηση για τον αγαπητό κύριο Γκίκα Χαρδούβελη, Αντώνη, σπουδαίο πρόσωπο, ο οποίος τώρα είναι πρόεδρος της Εθνικής Τράπεζας. Βέβαια η Εθνική Τράπεζα δεν είναι Τράπεζα Ελλάδος, το Ελλάδος έχει βγει εδώ και μερικά χρόνια, είναι Εθνική Τράπεζα, η οποία σε μεγάλο μέρος ελέγχεται από ξένους. Ο Γκίκας λοιπόν, επειδή κανείς δεν πρέπει να μένει μόνο στο όνομα, αλλά διαβάζει και το βιογραφικό του, έτσι. Είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, ήταν για πολλά χρόνια διευθυντής του γραφείου του κ. Σιμίτη. Έχουμε πει ότι όλη η ομάδα της περίοδου ή των περίοδων Σιμίτη έχει στελεχώσει και το Υπουργικό Συμβούλιο, έχει στελεχώσει και τον κρατικό μηχανισμό και άλλα, και έχει παρουσία και σε άλλα επίπεδα. Εμένα μου αρέσει όταν βλέπω πρώην στελέχη του Πασόκ που σήμερα έχουν ενταχθεί στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, όταν είναι σε αντιπαράθεση με μέλη του Πασόκ τα οποία έχουν παραμείνει διαχρονικά στο ίδιο κόμμα. Έχει ενδιαφέρον να παρακολουθείτε τους διαλόγους τους μεταξύ τους. Ο κύριος λοιπόν Γκίκας είχε βέβαια καταγγελθεί αυτό, είχε γραφτεί
την περίοδο που δεν κουνιόταν φίλος στην Ελλάδα και ο κοινός θνητός δεν μπορούσε να εξάγει ούτε 10 ευρώ στο εξωτερικό, ο καθηγητής πανεπιστημίου και πρόεδρος της πρώην Ελληνικής Τράπεζας Εθνικής κάθε μέρα και με πάρα πολλές προσπάθειες έβγαζε 9.999 ευρώ προς λογαριασμού στο εξωτερικό και δεν έβαζε 10.000 γιατί το σύστημα, το αλγοριθμικό όπως το λένε, θα αναγνώριζε την ταυτότητα του ανθρώπου. Έτσι λοιπόν είδατε τι κάνει το να είσαι καθηγητής πανεπιστημίου, το να είσαι και υπουργός αυτής της κυβέρνησης της τρικομματικής. Θυμάστε έτσι, τι είχαμε ζήσει και τι είχαμε περάσει σε αυτή την κυβέρνηση του Πασόκ, Σαμαρά και Δημάρ. Και τώρα από ό,τι διαβάζουμε και κάποια σχόλια έτσι που φίλους, ο κύριος Σαμαράς λέει είναι έτοιμος προσεχείς εβδομάδες να ανακοινώσει το κόμμα. Λέω και εγώ δεν υπάρχει άλλη καλύτερη δουλειά να κάνει ο άνθρωπος στην ηλικία που είναι. Όμως Αντώνη είναι 1:35. Ήθελα να σας πω λίγο για αυτό που σας ανέφερα για την κρίση, για το εμπόριο, γιατί ανεβαίνουν οι τιμές στην Ελλάδα. Αυτά οι περισσότεροι τα έχετε διαβάσει. Λοιπόν, αυτοί οι απόφοιτοι του Χάρβαρτ λένε εντάξει ρε παιδιά, μην νομίζετε, ο πληθωρισμός, ναι ο πληθωρισμός, αλλά όμως ο πληθωρισμός να ξέρετε ότι λειτουργεί και ευεργετικά όσον αφορά το εξωτερικό χρέος. Όσο πιο μεγάλο, όχι πολύ μεγάλο, γιατί άμα πάμε πάνω από 5-6 κτλ. Υπάρχουν άλλα προβλήματα. Αλλά σε αυτό στο 3-3,5%, έτσι που φουσκώνει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν και έτσι όταν βάλουμε το εξωτερικό χρέος στο κλάσμα και το ΑΕΠ που έχει φουσκώσει λόγω του πληθωρισμού στον παρονομαστή του, θα δείτε ότι το εξωτερικό χρέος θα κατεβαίνει κατά 10, 20, 30 μονάδες έτσι, και πανηγυρίζουν οι πανηγυριτζίδες στην πρωτεύουσα, την ψευδοπρωτεύουσα του ελληνικού κράτους. 2-3 στοιχεία σε σχέση με το εμπόριο. Το κουβέντιαζα και με κάποιους φίλους. Αυτά βέβαια θα τα γράψω σε ένα κείμενο τις επόμενες ημέρες, αλλά 2 στοιχεία. Στην Ελλάδα λοιπόν, αφού κάλεσε ο κύριος Θεοδωρικάκος, υπουργός Ανάπτυξης, είχε κάνει και στο παρελθόν υπουργός Ανάπτυξης, μετά πήγε στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξης. Ο τζίρος των σούπερ μάρκετ το 2024 έφτασε στα 15 δισεκατομμύρια, σημαίνοντας μια αύξηση 3,6% σε σχέση με το 2023. Στην αλυσίδα βρίσκουμε τον σούπερ μάρκετ, πρώτος είναι ο Σκλαβενίτης με περίπου 5 δις 350 εκατομμύρια, μετά είναι το Lidl με 2 δισεκατομμύρια, μέχρι πέρυσι δεν δημοσίευε οικονομικά στοιχεία το Lidl, το My Market το Μετρό με 1,7, ο Μασούτης με 1,9 και ο Βασιλόπουλος με 2 δισεκατομμύρια περίπου. Και ασφαλώς ελέγχει το 80% του κύκλου των τροφίμων, του εμπορίου δηλαδή των τροφίμων, αυτή η αλυσίδα του σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα. Στην Ιταλία, έτσι, για να έχω και ένα μέτρο σύγκρισης, στοιχεία που άντλησα από εκεί από τις δημόσιες αρχές, τα σούπερ μάρκετ, τα μεγάλα όπως τα λένε αυτοί, η Grande Distribuzione Organizzata, το 2024 έφτασε τα 135 δισεκατομμύρια 100 εκατομμύρια και είχε μια αύξηση του τζίρου στο 1,8. Εκεί υπάρχουν βέβαια περισσότερες αλυσίδες σούπερ μάρκετ, εντάξει είναι και μια χώρα με 60 πόσα εκατομμύρια, όμως και εκεί το εμπόριο των τροφίμων το ελέγχουν οι μεγάλες τα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Όμως έχουμε και κάποια σημαντικά πράγματα να καταθέσουμε στους ακροατές μας. Εκεί υπάρχει ένα σούπερ μάρκετ, το Coop Italia, πολλοί Έλληνες το γνωρίζουν, έχουν ψωνίσει ως τουρίστες στην Ιταλία στα Coop. Το Coop λοιπόν με ένα τζίρο που προσεγγίζει τα 17 δισεκατομμύρια ευρώ είναι ένα συνεταιριστικό μαγαζί. Συνεργάζεται μόνο με παραγωγούς, με συνεταιρισμούς,
με ό,τι έχει να κάνει με ανθρώπους της γης, είτε αγροτικών προϊόντων είτε του χώρου της κτηνοτροφίας, κτηνοτροφικές μονάδες μικρές. Είναι ένα συντηρητικό σούπερ μάρκετ και η ιστορία του ξεκινάει από το 1865, αν θυμάμαι καλά. Ακόμα μια άλλη μεγάλη αλυσίδα είναι η Conad, που και αυτή έχει ένα προφίλ συνεταιριστικό. Δηλαδή στη Conad, η οποία έχει και αυτή ένα κύκλο εργασιών κοντά στα 22 δισεκατομμύρια, είναι μέλη μικροί επαγγελματίες. Είναι μέλη δηλαδή άνθρωποι του λιανεμπορίου. Και έτσι λοιπόν οι δύο αυτές αλυσίδες ελέγχουν το κύκλωμα των τροφίμων που προσεγγίζει το 40 με 42%. Συν ένα 20 με 22% που και έχει αυξητική τάση αυτό το στοιχείο. Τα μικρά μαγαζιά, η μικρή αγορά που λέμε, που συναντάμε και εδώ στην Ελλάδα, στη γειτονιά μας, στη γωνία, στο Δήμο μας, που πάρα πολλοί καταναλωτές και για να στηρίξουν τα τοπικά προϊόντα, να στηρίξουν τα καταστήματα των τοπικών κοινωνιών, ψωνίζουν από αυτά τα μικρά καταστήματα, τα γειτονικά. Έτσι λοιπόν υπάρχει ένα άλλο προφίλ όσον αφορά τον έλεγχο των τροφίμων σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες και στην Ελλάδα. Βέβαια η Ελλάδα έχει και ένα ακόμα μειονέκτημα, που δεν είμαστε μια χώρα 60-70 εκατομμυρίων. Έτσι οι μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες μπορούν πιο εύκολα και να ξεπεράσουν τα εμπόδια, αν υπάρχουν εμπόδια από την κυβέρνηση και τα συναρμόδια υπουργεία, γιατί ουσιαστικά αυτό που καταγγέλλεται κάθε μέρα, δεν υπάρχει έλεγχος στις τιμές, δεν υπάρχει έλεγχος στη διαδρομή, έτσι, στο ρήμα που χρησιμοποιούν από το ράφι στο χωράφι και όλες αυτές τις... Αλλά το σπουδαιότερο, εγώ εκτιμώ, είναι ότι δεν υπάρχει στην Ελλάδα ένα υγιές, μαζικό, καταναλωτικό κίνημα που να βρίσκεται στη γειτονιά, στο Δήμο, στην περιφέρεια και να έχει μια πανελλαδική έκφραση. Αντώνη, να ακούσουμε ένα τραγούδι. Think only of her. Take the time just today. And when without her, everything's harder. Take the time, drop everything, go tell her today. Αγαπητοί ακροατές, επιστροφή στη ροή, στον αέρα. Πώς το λένε, Αντώνη? Στον αέρα. Και όπως σας είχα πει στην αρχή της εκπομπής Άξιον Λόγου, το τελευταίο 20 λεπτό θα είναι αφιερωμένο σήμερα στη συνομιλία που θα έχουμε με τον Ηλία τον Παπαναστασίου, τον αγαπητό φίλο που έχουμε συνομιλήσει πολλές φορές στο παρελθόν. Είχαμε καιρό να μιλήσουμε, Ηλία, γιατί έγινε μια μεταστέγαση του σταθμού και
Χαίρομαι που σε ακούω έτσι στον αέρα του φιλόξενου ραδιοφώνου του Just 96,4 εδώ Εγώ στην Κορυφή. χαίρομαι πάρα πολύ και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι που σε ακούω κι εγώ. Και σ' άκουγα και προηγουμένως για το συνεταιριστικό κίνημα που δεν υπάρχει, Ναι. για το καταναλωτικό κίνημα στην Ιταλία. Έχεις μια πολύ μεγάλη πείρα στην Ιταλία, είμαι σίγουρος. Πολύ καλύτερη από πάρα πολύ κόσμο. Και αυτό που ήθελα να πω απλώς έτσι πνευματικά, πριν πούμε, αν και έχουμε πει ήδη στη συζήτηση νομίζω, είναι ότι αυτό είναι το μεγάλο δυστύχημα της ελληνικής οικονομίας. Είναι Ναι. δύο τα πρώτα τα μεγάλα. Η μονοκαλλιέργεια του τουρισμού, δηλαδή εξαρτώμαστε από τον τουρισμό, αποκλειστικά σχεδόν. Καλός ο τουρισμός, κανείς δεν αντιλέγει. Αλλά θα πρέπει να υπάρχει και παραγωγή όμως, έτσι. Και το δεύτερο είναι ότι δεν υπάρχει αυτό που λέμε το κατάλληλο συνεταιριστικό καταναλωτικό κίνημα, μαζικό κίνημα, υγιές πάνω απ' όλα, το οποίο τέλος πάντων να βοηθά αυτό που λέμε συνήθως, ας πούμε, όλη τη διαδικασία από το χωράφι στο ράφι ή από το ράφι στο χωράφι, να είναι πάρα πολύ συμβατή με τις δυνατότητες, τις οικονομικές, με την τσέπη των μεγάλων κλιμάτων του ελληνικού λαού. Γιατί ο κόσμος αυτή τη στιγμή, γενικά ο κόσμος, η μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού, ψάχνει για το καλό, αλλά ταυτόχρονα και το βατό, το φθηνό. Βέβαια. Είναι πραγματικότητα αυτή. Και δυστυχώς δεν υπάρχει, λείπει δηλαδή αυτό το μεγάλο κίνημα που θα έπρεπε να υπάρχει τελικά, λείπει. Δηλαδή πολλές φορές μιλάμε με κόσμο, το συζητάω και εγώ επαγγελματικά με διάφορους, τέλος πάντων ενδιαφέρονται για διάφορα προγράμματα κλπ. Δεν υπάρχει αυτό που μπορεί να πει κάποιος μαζική αντίδραση απέναντι σε κύματα ακρίβειας. Και δεν θέλω να αναφερθώ σε ευθύνες που υπάρχουν και σίγουρα υπάρχουν υπουργικές ή οτιδήποτε άλλο. Το βασικότερο όμως είναι, θα πρέπει να ξέρουμε ένα πράγμα, ότι για να προχωρήσει μια πολιτική, οποιαδήποτε πολιτική, δεν χρωματίζει και δεν μιλάμε τώρα αυτή τη στιγμή είτε πολιτικά είτε κομματικά, δεν πρέπει να το κάνουμε. Βεβαίως. Που αφορά τη συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Θα πρέπει να έχει πάνω απ' όλα μια αλληλεπίδραση. Ας χρησιμοποιήσω έναν όρο της δεκαετίας του 70 και της δεκαετίας του 80, πολύ ωραίος όρος. Διαλεκτική αλληλεπίδραση της βάσης και της κορυφής, του λαού και της κυβέρνησης. Όποιας κυβέρνησης και του συγκεκριμένου λαού. Ένας είναι ο λαός, οι κυβερνήσεις αλλάζουν. Σωστά. Θα πρέπει δηλαδή οποιαδήποτε πολιτική να έχει από κάτω ένα υπόστρωμα βοήθειας, αλληλεπίδρασης. Αν δεν υπάρχει αυτό, αν δεν υπάρχει ένα κίνημα οργανωμένο όμως έτσι, μεθοδικό και για τους συνεταιρισμούς και για την ακρίβεια, για την κατανάλωση, καταναλωτικό κίνημα, που δεν είναι μόνο τα τρόφιμα του σούπερ μάρκετ, αυτά είναι τα κύρια. Η τροφή, το φαγητό είναι το βασικότερο. Βέβαια. Είναι και διάφορα άλλα θέματα, παραδείγματος χάρη. Είναι οι στέγοι. Τα νίκια τα οποία έχουν ανέβει πάρα πολύ ψηλά. Βέβαια. Να το πω απλά, έχουν ανέβει στο Θεό. Ένα τρίτο, πολύ βασικό. Έχουμε μια πολύ ωραία χώρα. Το πολύ ωραία σβήσει τον τίνο μου. Μια ιδηλιακή χώρα έχουμε. Ανέμορφη. Και όχι μόνο σε θάλασσες, να μην το ξεχνάμε. Έχει πάρα πολύ ωραία απίστευτα βουνά. Απίστευτα βουνά. Πανέμορφα. Λοιπόν, και βλέπεις ένα μεγάλο ποσοστό του ελληνικού λαού, γιατί μας ενδιαφέρει πάνω από όλο ο ελληνικός λαός, έχει δυσκολία να κάνει διακοπές ημερών, όπως γινόταν πριν από 30 ή 40 χρόνια. Βέβαια. Συζητούσαμε μεταξύ μας πού θα πας, καμιά εβδομάδα, 10 μέρες, 12 μέρες, θα πάμε ξέρω εγώ στο τάδε νησί, θα πάμε εκεί, θα πάμε αλλού. Αυτό δεν υπάρχει σήμερα. Είναι 3-5 μέρες και πολύ έβαλα. Γιατί η ακρίβεια είναι μεγάλη για τα νοικιαζόμενα δωμάτια, για τα ξενοδοχεία, για το φαγητό κλπ. Αρχίζει και γίνεται σιγά σιγά ο όρος διακοπές απαγορευτικός. Σε πολύ μεγάλο βαθμό ή τουλάχιστον πολύ στενά περιορισμένος. Αυτές είναι οι πρώτες επισημάνσεις που ήθελα να κάνω, Τίνο μου. Και... Ναι, σε αυτά που είπες συμφωνώ. Και την προηγούμενη Παρασκευή είχα ηχογραφήσει ένα μικρό απόσπασμα σε μια συνέντευξη που είχε δώσει στο Live ένας σπουδαίος Έλληνας, ο Νίκος ο Κουτσιανάς, ο ιδρυτής της Απιβίτα, και τώρα έχει φτιάξει μια άλλη δραστηριότητα, τη Συμβίωση. Και επειδή αναφέρθηκε στον τουρισμό, ο Νίκος
και εμείς το χρησιμοποιούμε ίσως με άλλες λέξεις. Ξεκίνησε τη συνέντευξή του στο περιοδικό Life. Σε μια χώρα όπου οι πλαγιές των νησών χτίζονται πιο γρήγορα από ό,τι φυτρώνουν τα αγριολούλουδα, ο υπερτουρισμός δοκιμάζει τα όρια της φέρουσας ικανότητας των νησών και των τόπων. Απόλυτα σωστά. Απόλυτα σωστά. Και με βάση τα στοιχεία. Το τελευταίο νέο που έχω να σου πω, Δίνο μου, είναι το εξής. Η γνωστή λειψιδρία που υπάρχει στα νησιά δεν χρειάζεται συζήτηση. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Λοιπόν, τελευταία διαβάζω για μια αρκετά πιο βόρεια περιοχή που είναι η Χαλκιδική, όπου υπάρχει πρόβλημα και θα υπάρξει πρόβλημα από ό,τι υπολογίζουν. Το φοβόνται αυτό το καλοκαίρι με την αύξηση του τουρισμού κύματος που έρχεται Ιούλιο-Αύγουστο σε όλη την Ελλάδα. Μιλάω τώρα για την περιοχή για τη λειψιδρία, λόγω λειψιδρίας. Εάν λοιπόν εκτός από αγροτική παραγωγή να προμηθεύουμε με ελληνικά προϊόντα, αγροτικά ελληνικά προϊόντα, που υπογραμμίζω με 3 υπογραμμίσεις. Λοιπόν, τα ξενοδοχεία μας, ένα το κρατούμενο. Εάν δεν έχουμε ασφαλή λιμάνια στα νησιά, που δεν έχουμε στο βαθμό που θα έπρεπε, και τρίτον, εάν δεν έχουμε πάρα πολύ βασικό νερό, δεν έχουμε μονάδες αφαλάτωσης, παραδείγματος χάρη, δεν έχουμε οργανωμένο υδροδοτικό δίκτυο το οποίο να μην δημιουργεί προβλήματα το καλοκαίρι. Λοιπόν, χωλαίνει ο τουρισμός, έχει φτάσει στα όρια του και δεν ξέρουμε πού μπορεί να φτάσει τα επόμενα 2 καλοκαίρια. Και το άλλο που ακούω, είχα από μια πελάτησα, υποψήφια πελάτησα για την ακρίβεια, εδώ στην Αθήνα μια συζήτηση και μου έλεγε την εμπειρία που είχε από τη Ζάκυνθο. Και πάει η Ζάκυνθο το καλοκαίρι με την οικογένειά της και τα παιδιά και το σύζυγο, τέλος πάντων. Και μου λέει, έβλεπα τα αεροπλάνα που ερχόντουσαν. Φτάνησα, ξέρεις, Δίνο μου, είναι αγγλική, πρώην αγγλική Αφρική. Είναι για του Άγγλους. Λοιπόν, που δεν φημίζονται για τον πολύ ανεβασμένο τουρισμό. Να μιλάμε καθαρά. Έχω πάει Ζάκυνθο, Λαγανά κλπ. Συμφωνώ. Δεν θέλω να τα σχολιάσω. Και μου έλεγε το εξής. Κατεβαίνουν από τα αεροπλάνα και πηγαίναν, Δίνο μου, κατευθείαν στο Lidl, ψωνίζαν με τα μεγάλα σειρώμενα καρότσια αυτά που είναι τα που έχουν τροχούς, ας πούμε, και είναι αρκετά μεγάλα. Τα γεμίζαν τελείως και με αυτά πηγαίναν στο ξενοδοχείο και τρώγανε εκεί μέσα. Καταναλώνουν εκεί μέσα τα πάντα. Δηλαδή ουσιαστικά αφήνανε ελάχιστα έξω. Και το άλλο επίσης που θέλω να πω είναι η στατιστική που την έχουμε αναφέρει μια φορά στην εκπομπή μιας παλιάς καθημερινής δεκαετίας, δεν θυμάμαι τώρα, του 2000-2010, φαντάσου από τότε, έτσι, θα έχει επιδεινωθεί η κατάσταση, η οποία στην οικονομική της στήλη νομίζω έγραφε ότι το 80% των τροφίμων των ξενοδοχείων, των ελληνικών ξενοδοχείων στην περίοδο των διακοπών είναι εισαγόμενα. Οπότε, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς και τίμοι με τον εαυτό μας, όταν υπολογίζουμε και λέμε, παραδείγματος χάρη, ήρθαν φέτος 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Εγώ εκείνο που διαβάζω είναι ότι η κατακεφαλή δαπάνη έχει πέσει. Έχει πέσει στα 570. Εκεί έχει πάει η δαπάνη. Κάποτε ήταν 750-800, να μην πω 900. Πρώτα, έχει πέσει. Βεβαίως. Δεύτερον, εάν είναι 20 δισεκατομμύρια οι εισπράξεις, δεν θα ήταν σωστό να βγάλουμε από αυτό το 20, να το πω έτσι αυτά, πόσα ξοδεύουμε, δαπανούμε για την εισαγωγή τροφίμων από το εξωτερικό. Μα φαίνεται. 4 με 5 δις. Μα φαίνεται και από το ισοζύγιο τρέχουσων συναλλαγών. Φαίνεται ότι. Γι' αυτό έχει φτάσει στα 35 δισεκατομμύρια. Ναι, ακριβώς. Και το οποίο έχει μια επιδείνωση από ό,τι ξέρω. Βέβαια. Την έχω διαβάσει επανειλημμένα τελευταίο διάστημα. Έχει μια επιδείνωση γιατί είναι ακριβώς το μεγάλο, το αιώνιο πρόβλημα της Ελλάδας, της χώρας μας, το οποίο είναι παραγωγικό πρόβλημα. Εμένα, όχι μόνο εμένα και σένα, αλλά και άλλων ανθρώπων, οι οποίοι πραγματικά έχουν, έτσι, να το πω πολύ λαϊκά, μια σταλιά μυαλό. Το ότι η βιοποικιλότητα της χώρας μας, έτσι, έχει την πλουσιότερη χλωρίδα της Ευρώπης. Με 6.600 φυτά, εκ των οποίων τα 1.500 είναι ενδυμικά. Είμαστε δηλαδή άπιαστοι εδώ. Ναι. Και όχι μόνο. Και τα βότανά μας έχουν υψηλή βιολογική αξία που αναγνωρίζεται διεθνώς.
Πώς γίνεται δηλαδή από την εποχή του Παπαναστασίου, νομίζω ο Παπαναστασίου ίδρυσε την Αγροτική Τράπεζα. Ναι, και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Και το Αριστοτέλειο. Πώς γίνεται. Σημαντικό έργο ο Παπαναστασίου. Από το Λεβίδι της Αριστοτέλειας. Ναι, από το Λεβίδι. Λέω, πώς είναι δυνατόν αυτός ο πλούτος να μην έχει αξιοποιηθεί από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα αγροτικής, βιολογικής ανάπτυξης, από χρηματοδοτικά εργαλεία που πλέον τώρα δεν υπάρχει αγροτική τράπεζα, πουλήθηκε για €1 στην Πειραιώς. Δηλαδή, πόσο αυτή η παρακμή ακόμα έχει βάθος για τον ελληνικό λαό, για τον ελληνισμό. Δεν ξέρω. Έχει πολύ βάθος και θυμάμαι, νομίζω το ξαναλέγαμε, ήταν σε ένα δημόσιο λόγο ενός φίλου καθηγητή που έλεγε υποστηρίζονται από τα κομματικά στελέχη, είτε είναι της αριστεράς, και κύριο μου κάνει εντύπωση δηλαδή και αυτή η φρασιολογία των δίθεν κομμάτων της κεντροαριστεράς. Λέει, ρε παιδιά, το αγροτικό εισόδημα συμμετέχει με 3% στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν, και το σπουδαιότερο είναι ότι σε μια αποστροφή του λόγου του Κουρέτας, ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας, ο οποίος είναι εξαιρετικός επιστήμονας και έχει κάνει και δουλειά στη Θεσσαλία, λέει ναι, το θεσσαλικό βαμπάκι είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει και δυστυχώς το συλλέγουμε γιατί έχει σταματήσει και η τελευταία μηχανή επεξεργασίας βαμπακιού, το στέλνουμε στην Τουρκία και το αγοράζουμε στην αξία του 1.500.000.000. Να, αυτό που λες και εσύ πολλές φορές, έχουμε καταθέσει εδώ, η υπεραξία που φαίνεται στη μεταποίηση των προϊόντων μας, που αυτό το κεφάλαιο έχει ξεχαστεί, δυστυχώς. Ακριβώς. Εδώ κανονικά θα έπρεπε, και όχι δεν λέω μόνο τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, για να μην πω και παραπάνω από δεκαετίες, 20ετίες ίσως, πάνω από 50 ίσως και 60 χρόνια και 70, γιατί μετά την είσοδά μας εδώ και περίπου, αν θυμάμαι καλά, 44 χρόνια, από 1η-1η 1981, που ήταν η επίσημη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έγινε ουσιαστικά, θέλουμε να το παραδεχτούμε, δεν θέλουμε να το παραδεχτούμε, μία άτυπη μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης σήμερα, ΕΟΚ τότε και Ελλάδας, συμφωνία άτυπη, έγινε στην πράξη. Είναι αυτό που λέμε de facto, όχι de jure. Μπορεί να γίνει και de jure, αλλά εγώ βασικά de facto πιστεύω, στην πράξη. Στην πράξη. Λέγεται το εξής. Εμείς σας εξάγουμε βιομηχανικά προϊόντα. Στέλνουμε τους τουρίστες το καλοκαίρι να περάσουν καλά, να ξεκουραστούν τα παιδιά. Και εσείς πρώτον αναρτήσετε τουρισμό και δεύτερον κάνετε εισαγωγές. Ουσιαστικά εκεί φτάσαμε. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν αυτή η ευλογημένη ελληνική, το ευλογημένη πάει με 3 υπογραμμίσεις, κάτι παραπάνω. Βεβαίως. Λοιπόν, ό,τι και να σπείρεις θα φυτρώσει, δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν, να χρειάζεται να κάνει εισαγωγές οπωροκυπευτικών φρούτων ή οτιδήποτε άλλο από το εξωτερικό, είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Μια χώρα που έχει επίσης 15.000 χιλιόμετρα ακτογραμμή να έχει πρόβλημα αλλιευτικών προϊόντων, παραδείγματος χάρη, να έχουμε πρόβλημα με τα αλλιευτικά μας προϊόντα να μην φτάνουν, να έχουν μειωθεί τα καΐκια, τα ψαροκαΐκα, γιατί υπήρχε πρόγραμμα τότε της Ευρωπαϊκής Ένωσης πριν από 15-20 χρόνια που επιδοτούσε την καταστροφή. Ναι, και Ηλία, να συμπληρώσω ακόμα κάτι, νομίζω το έχουμε ξαναπεί στο παρελθόν. Δεν είναι μόνο αυτό. Σήμερα ο Καλιμάνης λειτουργήσε ως δούριος ύπος γιατί εξαγοράστηκε από τους Τούρκους. Και χτες παρακολούθουσα ένα ντοκιμαντέρ με αλείς στο Αιγαίο που λέει, κοιτάξτε τα τουρκικά αλλιευτικά. Είναι στα δικά μας χωρικά ύδατα με την ανοχή των αρχών. Εμείς, λέει, αν τολμήσουμε, τότε στρέφουν τα πολυβόλα επάνω μας. Ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Ακριβώς. Ο άλλος δεν το ρίσκει. Θα είναι στο ψαροκάικο μόνος, γιατί έχει απέναντι 3 πολυβόλα. Τώρα, εντάξει, είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Εκ των πραγμάτων πρέπει να υπάρχει προστασία, πρέπει να υπάρχει μηδενική ανοχή, δεν το συζητάω.
Έλεγα, δεν ξέρω αν το άκουσες, και η τελευταία, βέβαια τον ελληνικό λαό τον κυβερνάει τώρα το Μαξίμου, το επιδελικό κράτος, μέσα από ατάκες. Αυτό είναι κάτι που συνηθίζεται στις χώρες μπανανίες, όπως έλεγε ο Χατζηδάκης, η ακρίβεια είναι σαν τη γρίπη και θα περάσει, ή ο Θεοδωρικάκος, ο οποίος λέει τώρα, ή και ο Χατζηδάκης το έλεγε, να δώσουν τη δυνατότητα στους Δήμους να φτιάξουν μόνιμες λαϊκές αγορές στεγασμένες, όπου θα μπορούν να πουλούν, να εκθέτουν και να πουλούν τα προϊόντα τους στη διάφορη παραγωγή, πέρα από τις λαϊκές αγορές που υπάρχουν 2-3 φορές την εβδομάδα στους Δήμους. Αυτό υπάρχει εδώ και δεκαετίες στην Ευρώπη. Ένας παραγωγός με λίγη παραγωγή, γιατί να παρακαλάει τον έμπορα, γιατί να παρακαλάει τους μεσάζοντες και να μην έχει 5 τετραγωνικά στέκι σε μια δημοτική αγορά με ένα μικρό ενίκιο, δεν ξέρω τι, να μπορεί να πουλάει τα προϊόντα του που, όπως λες και εσύ, λέμε πολύ, είναι εξαιρετικά. Και έτσι. Και είναι ο πρωτογενής τομέας ο βασικός πυλώνας για την οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Είναι, εμείς γιατί το πιστεύουμε, και δυστυχώς όλες οι επιτελικές κυβερνήσεις, όλοι οι ένοικοι του Μαξίμου και των διάφορων υπουργείων δεν μπορεί αυτό το μήνυμα να το κάνει πράξη. Δυστυχώς, γιατί. Και να αποτελέσει το θεμέλιο λίθο, έτσι, σε ένα μοντέλο αγροδιατροφικό που να είναι και ανθεκτικό και παραγωγικό και να είναι και βιώσιμο μακροπρόθεσμα. Έχεις απόλυτα δίκιο, Ντίνο, και εγώ θα ήθελα να κάνω μια επισήμανση εδώ. Εάν είχε αξιοποιηθεί μια ποσότητα, ένας αριθμός κονδυλίων πολύ σοβαρών, κάποιων δισεκατομμυρίων, να μην πω δεκάδων δις, ναι, από 5 έως 15 δις, και στο μεταποιητικό, σιγά το ποσό, με την ίδρυση τουλάχιστον 100, 200 ή 400 αγροτοπαραγωγικών, γιατί η αγροτοπαραγωγική μονάδα είναι αυτή που συνδυάζει και την αγροτική παραγωγή και τη μεταποίηση των αγροτικών προϊόντων, λοιπόν, πανελλαδικά, ώστε να έχουμε και εξαγωγές, κάλυψη των εσωτερικών αναγκών, μείωση των ελλημάτων και μετά εξαγωγές. Βεβαίως. Λοιπόν, αυτό θέλει όμως μια ουσιαστική, πολύ δυνατή στρατηγική και μια αποφασιστικότητα όσον αφορά το να έρθουμε σε μια στιγμή που θα λέμε λίγο πολύ στα κοινοτικά συμβούλια στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι εκτός από το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όποιο νομίζουν ότι υπάρχει πάνω απ' όλα το δίκαιο των εθνικών κρατών. Και αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε ένα εθνικό κράτος, ανήκουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ωραία, αλλά είμαστε και ξεχωριστό κράτος. Δεν πάμε να έχουμε όλα τα κράτη. Βεβαίως. Λοιπόν, δεν θα έπρεπε να έχουμε λίγο πολύ το χέρι πάνω στο τραπέζι αποφασιστικά και να πούμε, κύριοι, εμείς θα αυξήσουμε την παραγωγή μας. Παράδειγμα, πολύ απλά το λέω. Γιατί θα έχουμε μια αγροτική παραγωγή, μια μεταποιητική παραγωγή που που θα μετατρέψει, θα διαφοροποιήσει την Ελλάδα από αποκλειστικά ή σε μεγάλο βαθμό χώρα σε εξαγωγική χώρα. Δεν μπορεί η Ελλάδα να γίνει εξαγωγική χώρα. Είναι σοβαρά. Βεβαίως και μπορεί. Είναι δυνατόν μια χώρα με τέτοια γη, τέτοιες δυνατότητες, και όχι μόνο στη γη, όσον αφορά την αγροτική παραγωγή, να μην αρχίσουμε τώρα να μιλήσουμε για τα ορυκτά και για τον ορυκτό. Βέβαια. Επειδή, ναι. Αν μου επιτρέψεις, επειδή μίλησες για εθνικό κέντρο, το οποίο βέβαια έχει καταπατηθεί, και αυτά τα που ψηφίζουν στην Ελληνική Βουλή και σε άλλες βουλές, αλλά εμάς μας ενδιαφέρει στην Ελληνική Βουλή, είναι η εφαρμογή κάποιου κοινοτικού πλαισίου, η εφαρμογή κάποιου νόμου. Για να υποστηρίξει κανείς το εθνικό δίκαιο ενός εθνικού κέντρου, πάνω απ' όλα πρέπει να έχει τις αρετές της ηθικής, της αξιοπρέπειας, της μη δουλικότητας, και να έχει και μορφωτική και πολιτική επάρκεια. Δεν ξέρω αν θέλει να συμπληρώσει κάτι. Θα ήθελα να πούμε 2 λόγια, έτσι, για 5 λεπτά και να κλείσουμε για το ΣΥΝΑ. Δεν ξέρω αν θες να μου πεις κάτι. Εγώ έκανα ένα σχόλιο. Το ΣΥΝΑ, ήθελα να πω κάτι λίγο για το τελευταίο. Αυτό μου θυμίζει λίγο πολύ τον όρο του Αείμνη στο Μιχάλη Καραλαπίδη, μορφωτική ανεπάρκεια. Ναι. Το θυμάσαι πολύ καλά. Βέβαια. Λοιπόν, είναι ιστορικός όρος ο οποίος τέλος πάντων θα μείνει εσάι μέχρι να αλλάξουν όποτε αλλάξουν αυτές οι καταστάσεις. Συμφωνώ. Τώρα για το ΣΥΝΑ σίγουρα είναι μια κατάσταση η οποία θα έλεγα ότι είναι τραγική, γιατί εκεί έχουμε καταρχήν
ένα μοναστήρι το οποίο είναι 1500 ετών, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Ιδρύθηκε από τον Χριστιανό. Έχει τη μεγαλύτερη βιβλιοθήκη του χριστιανισμού μετά το Βατικανό. Δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα, αλλά έχει μια τεράστια βιβλιοθήκη. Ναι, ναι, αλήθεια είναι. Έγγραφα. Λοιπόν, είναι προορισμός θρησκευτικός παγκόσμιας εμβέλειας. Λοιπόν, εκεί θα πρέπει κάπου να φανεί αν όντως έχουμε την αποφασιστικότητα να πούμε μέχρι εδώ αυτό είναι θρησκευτικό μνημείο του ελληνοορθόδοξου, του ελληνικού και ορθόδοξου πολιτισμού, γιατί έχουμε και ελληνικό και ορθόδοξο πολιτισμό. Δεν έχουμε μόνο αρχαία Ελλάδα, έχουμε και Βυζάντιο. Βέβαια. Αυτό να μην ξεχνάμε ποτέ. Γιατί και το Βυζάντιο έδωσε τεράστια συνεισφορά στην ελληνική ιστορία. Λοιπόν, και παραμένει μέχρι σήμερα ακόμη πιο νοπό και φρέσκο κατά κάποιο τρόπο από ότι η αρχαιοελληνική παράδοση. Και αυτή φυσικά υπάρχει, εννοείται. Λοιπόν, αυτό λοιπόν θα χρειαστεί αποφασιστικότητα. Όπως ακριβώς το είπες πριν από λίγο για την Ευρωπαϊκή Ένωση, από προσωπικό που έχει και μορφωτική επάρκεια, αλλά το βασικότερο απ' όλα έχει θέληση, πολιτική θέληση, ήθος και χαρακτήρα που λέμε να αντισταθεί. Μου άρεσε. Είναι μεγάλη ιστορία. Αυτό ήθελα να πω. Μου άρεσε κάτι που άκουσα και το υιοθετώ, το προσυπογράφω, το επαναλαμβάνω στον αέρα, το συνομιλώ με τους φίλους μου. Επειδή τα τελευταία χρόνια αντιμετωπίζουμε έτσι μια πίεση να υποχωρήσουν τα φυσικά μας σύνορα στο Αιγαίο, στην Κρήτη, στο Ιόνιο όχι, γιατί έχουμε ένα γείτονα ο οποίος εκτός από την Αλβανία η Ιταλία δεν είναι. Νομίζω σε αυτό που είπες να το συνδέσω και να κλείσουμε, η μία αποφασιστικότητα του πολιτικού προσωπικού και η ανεπάρκειά του θα μας στερήσει δυστυχώς και τα πνευματικά σύνορα του ελληνισμού, γιατί τέτοια είναι το Σινά. Το χάσαμε, τη χάσαμε την Αγία Σοφιά. Είναι το Σινά, είναι το Πατριαρχείο Ιερουσαλήμων και άλλοι τόποι συμβολικοί πνευματικά σύνορα του ελληνισμού. Έχεις απόλυτα δίκιο, γιατί αυτή τη στιγμή, πώς να το έλεγα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω έναν όρο λίγο πολύ αδόκιμο. Δεν θα τον έλεγα Χριστό, θα τον έλεγα πολύ χρήσιμο. Η αγγλοσαξονική κοσμοθεωρία και κουλτούρα εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών. Ναι. Το έλεγα πιο απλά αμερικανοποίηση. Υπάρχει σε πολύ μεγάλα στρώματα του ελληνικού λαού. Δυστυχώς. Ειδικότερα στην νεολαία. Και εδώ χωλαίνει και όχι μόνο η οικογένεια. Δεν το συζητάμε. Η οικογένεια είναι ο πρώτος φάρος διδασκαλίας και παιδείας. Από εκεί μαθαίνει την πρώτη παιδεία ο άνθρωπος, τον πατέρα, τη μητέρα, τον οικογενειακό θεσμό. Και δεύτερον, το εκπαιδευτικό σύστημα. Δηλαδή δεν πρέπει να αφεληνιστεί ο ελληνικός λαός πολιτιστικά. Αλλιώς κινδυνεύει με εξαφάνιση. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και μετά από δεκαετίες ακόμα τα πανεπιστημιακά ιδρύματα, θα μιλήσουμε ίσως την άλλη Παρασκευή για το χάλι αυτό, δίνουν οι παρατάξεις, τα κινήματα, τα κόμματα, οι κυβερνήσεις τον πόλεμο της αφίσας και τον πόλεμο των συνθημάτων που είναι γεγραμμένοι και γραμμένοι στους στίχους. Δυστυχώς. Ηλία μου, δεν ξέρω αν έχεις να συμπληρώσει κάτι. Όχι, πάλι ευχαριστώ για την πρόσκληση, Δίνο μου. Σε ευχαριστώ και εγώ για τη συνομιλία. Νομίζω τα είπαμε αρκετά καλά και κέρια σε πάρα πολλές επισημάνσεις. Να σου ευχηθώ καλό Σαββατοκύριακο με υγεία. Ευχαριστώ και πολύχρονος. Να σε καλά, να σε καλά Ηλία. Να σε καλά, Δίνο, να σε καλά. Καλό απόγευμα. Αγαπητοί ακροατές, φτάσαμε στο τέλος της σημερινής εκπομπής, της εκπομπής Άξιον Λόγου. Είπαμε κάποια πράγματα. Αντώνη, αυτή η εκπομπή να πάει 2 ώρες, είπαμε 2,5. Δεν μπορούμε να τα καλύψουμε όλα. Ναι, γιατί σήμερα δεν μιλήσαμε μεταξύ μας καθόλου. Να μου πεις εδώ πέρα. Εντάξει. Μιλήσατε αρκετά όμως τηλεφωνικά και είπατε και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ναι, τι γίνεται στην πρωτεύουσα του νομού, τι γίνεται στο Λουτράκι. Στο Λουτράκι. Ποιος κάει. Ποιος κάει για το τι γίνεται στο νόμο. Ποιος ενδιαφέρεται. Κάποιοι ανησυχούν όμως. Σε ευχαριστώ πολύ Αντώνη. Αγαπητοί ακροατές, σας ευχόμαστε καλό Σαββατοκύριακο. Ο καιρός είναι καλός. Όσοι μπορείτε
κάντε μια βόλτα στις παραλίες, πιείτε ένα καφέ στα καταστήματα του Δήμου μας, του νομού μας, ρίξτε και καμιά βουτιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχόμαστε καλό Σαββατοκύριακο ή και καλό τριήμερο, γιατί τη Δευτέρα έχουμε μια μεγάλη γιορτή θρησκευτική του Αγίου Πνεύματος. Μεταξύ της ποιότητας και της ποσότητας θα επιλέγουμε πάντα την πρώτη. Καρουζέλ Pastry.